εννοείς πως είναι ζήτημα ζωής και θανάτου? Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Παίρνω από τον τάξη. Καλά. Ζήτημα ζωής και θανάτου. Παράξενες εξαιρετικές της ποιότητας. Τώρα η Άντζη τα πάντα κάνει. Ζήτημα ζωής εννοεί, τα απολύτω τίποτα. Παίρνω ένα νυχτά. Να σε πέλα, να σε πω. Άσχετο το look σου, καθόλου ωραίο. Δες το δικό μου look είναι, στο δικό μου look είναι, όχι παρδάλο look. Το παρδάλο look δεν ταιριάζει σε μένα, αλλά τι εννοείς πως είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Εννοώ πως είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Και και άκουσα ήμουν έξω από το γραφείο του Κόκο και βλέπω ποιος μπαίνει. Ποιος μπαίνει? Να σε, φίλη σου. Αν είναι ακόμα φίλη σου. Και εγώ αναρωτιέμαι τι γίνεται. Και κρυφά ακούω. Έρχομαι και βλέπω.
βλέπω. Η Μάσια να μπαίνει μέσα. Τι γρεύει στο σπίτι του κόκκου. Και ανέβηκα να σε ακούσω. Μήπως είναι αυτό γρήγορο. Όχι, μάλλον θα είναι μια γάτα. Έχουμε γάτες πάνω σε ταράτση αυτό. Συγχωνία. Εγώ έμεινα άφωνη. Έξω που ήμουνα, το στόμα μου ήταν ανοιχτό. Η Μαρία. Και αμέσως έξερα σε πάνω τηλέφωνο. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Ζωής και θανάτου. Απάνω μου γρήγορα. Έλα. Γίνεται να έρθω. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου για τη σχέση σου με τον κόκορα. Αυτό εννοήσεις πως είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Ναι. Όλα τα άκουσα. Αλλά το παραδέχομαι, το κρυφό άκουσα. Πως είσαι μαζί να σας το μεταστηθώ και να σας συντάει σε πρόταση γάμου και εσύ να τον απάντας ναι με τα χαράς. Αυτό θέλει αυτή τη στιγμή. Και αυτή είπε, και αυτός είπε τρελός με κατεβάζει, και τώρα με ανεβάζει αγαπησιάρι. Με έχει ερωτευτεί. Έτσι είπε, ακριβώς έτσι. Oh my God. Τι θα κάνω τώρα. Αυτή η φίλη μου θα σπίρξει όλα. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Αυτό να θυμάσαι, να είσαι καλά. Είναι όμως πρόβλημα. Όμως πρέπει να την αποκλείσεις για φίλη σου. Να αποκλείσω. Όμως αυτή τη στιγμή το μόνο πράγμα που φαντάζομαι και ξέρεις τι είναι. Θα πάω στο γραφείο του και να κάνω το μοντέλ. Το μοντέλ συνήθως γίνεται με την αρχηγία του ποδιού. Εσύ το μόνο πόδι που έχεις πάνω είναι τάτσες και τρίχες.
Πότε δεν έχεις κάνει σχεδόν αποτρίχωση? Μόνο 2 φορές έχω δει να κάνεις αποτρίχωση. Καλάντε, μην ενευριάζεις. Άντε, για. Έχω να φύγω. Δικηγόρος είμαι, σε μια μισή ώρα έχω δίκη. Γεια. Θυμάσαι χθες που εμείς μιλούσαμε? Ναι, το θυμάμαι. Και ναι, η συνάντηση που μου είπες ότι είναι ερωτευμένο μαζί μου. Ακριβώς. Και είναι και τη συνάντηση. Ναι, και τι έγινε? Γιατί είπα, συνήθως δεν θέλει να κάτι το φωνάζει. Γι' αυτό πήγα και κρυφά άκουσα το σπίτι της Μαρίας. Και τι άκουσα? Μπαίνει μέσα η Βάλια. Και η Βάλια τι λέει? Προλίγο. Δεν θυμάσαι πως είναι τη συνάντηση, ακούσαμε ένα θόρυβο. Ναι, ακριβώς. Ναι, ήταν η Βάλια μας, κρυφά ακούγε. Αφού ήταν πως εγώ έμπαινα στο γραφείο σου και τι έγινε σεισμός. Κρυφά άκουσα. Κρυφά άκουσα μου σου τα είπανε. Κρυφά άκουσα φυσικά. Αφού δεν μου ζήτησε να πάω να δω, αυτό είναι το πρόβλημα. Μίλησα για παρτάλες. Μήπως τώρα φαντάζεται να είναι στο γραφείο σου και να κάνει top model. Εξήγησε όλη τη φάση. Αν δεν με φαντάληθηκε υπήρχαν πάνω γάτες ταράτσας. Φυσικά και ναι. Αλλά και εγώ παραξενεύτηκα. Γάτες ταράτσας να κάνουν τόση φασαρία. Παράξενο. Είναι επικίνδυνης κλάσης. Γι' αυτό! Οι κοκορές, οι κοκορές, οι κοκορές, οι κοκορές, κοκορές που κοκορεύουμε στον